Δημόσια και δωρεάν παιδεία για όλους. Δημόσια σύγχρονα πανεπιστήμια. Προσλήψεις δασκάλων και καθηγητών. Φθηνό ρεύμα, θέρμανση, ενοίκιο και μεταφορές για το λαό. Να σταματήσει εδώ και τώρα το έσχος των πληστηριασμών. Αφορολόγητο στα 12.000 ευρώ προς αυξημένο κατά 3.000 ευρώ για κάθε παιδί. Κατάργηση των τεκμηρίων διαβίωσης. Κατάργηση του ΦΠΑ, πλαφών στις τιμές προϊόντων πλατιάς λαϊκής κατανάλωσης, τροφίμων και τροφικών ειδών. Ουσιαστικές αυξήσεις στους μισθούς. Κατώτερο μισθό στα 900 ευρώ. Καθολική επαναφορά των τριετιών, μετρώντας και την περίοδο 2012-2023. Επίδομα ανεργίας στο 80% του κατώτατου μισθού για όλους τους ανέργους. Όχι στις νατοικές δαπάνες, καμία εμπλοκή της Ελλάδας στους υπεριαλιστικούς πολέμους, αποφασιστική ενίσχυση της κρατικής χρηματοδότησης για υγεία, παιδεία, πρόνοια και προστασία από φυσικές καταστροφές. Αποκλειστικά δημόσια και δωρεάν υγεία για όλους, προσλήψεις υγειονομικών, ενίσχυση των νοσοκομείων. Σταθερή δουλειά με δικαιώματα, 7ωρο πενθήμερο και 35ωρο. Καμία ανοχή στα ελαστικά ωράρια εργασίας. Καμία ανοχή στις απλήρωτες υπερορίες. Να αναγνωριστούν τώρα όλες οι τριετίες των εργαζόμενων.